Νεκρή την είδαμε. Είναι σε νησιά της γυναίκας μου. Πόσο χρονών? Είναι 87 χρονών. Είναι. Η γιαγιά με μεγάλωσε τα παιδιά μου και τα δύο μου τα παιδιά μου τα μεγάλωσε, ήταν μάνα για μένα. Εσείς τη γνωρίζατε? Είναι θεία μου, είναι θεία του αντρός μου. Πώς λέγεται? Και μόμουν τώρα στο κρεβάτι μου πάνω ότι πέθανε. Εδώ η θεία τη βρήκε εκείνη με τα άσπρα μαλλιά. Έμπλεξε η γυναίκα. Είναι ο κύριος Μάρτης.